Κωνσταντίνε, τι γίνεται εδώ? Γίνεται ένας πανικός. Μόλις φτάσαμε σε μια παραλία που λέγεται Praia do Porto da Baja και πραγματικά δείτε τι γίνεται. Είναι όλοι σε αυτή την παραλία. Πού είναι η παραλία? Βλέπεις παραλία? Την έχουν κατακλείσει πραγματικά. Μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση. Είχαμε έρθει στο παρελθόν εδώ πριν 4 χρόνια εν μέσω COVID, εν μέσω πανδημίας και για να πω την αλήθεια και τότε έτσι ήταν. Υπήρχε αστυνομία, υπήρχε αστυνόμευση που δεν επέτρεπε στον κόσμο να κατέβει γιατί είχε γεμίσει και θυμάμαι ότι ο κόσμος καρφάρωνε και κατέβαινε από εδώ από τα πεζούλια και πηδούσε κάτω. Πραγματικά αυτή η παραλία γίνεται πανικός εδώ πέρα. Ωραία θα φαινόταν νομίζω χωρίς τις ομπρέλες. Ναι, οι ομπρέλες λίγο την ασχημένουνε και τι να κάνουμε. Βέβαια απ' την άλλη έχει πάρα πολύ ήλιο, πάρα πολύ ζέστη. Οπότε και οι άνθρωποι πρέπει να προστατευτούν κάπως. Αλλά πραγματικά είναι γεμάτη, έτσι δεν είναι? Πίτα είναι, δεν υπάρχει σπιθαμή. Άδεια. Φαίνεται να κολυμπάνε όλοι. Ναι, εδώ το νερό είναι αρκετά πιο ήρεμο από άλλα σημεία. Δεν βλέπω κύματα. Μάλλον δεν είναι και η πιο ιδανική παραλία για σερφ ή για θαλάσσιο σπορ. Αλλά είναι μια χαρά για κολύμπι, μια χαρά για ηλιοθεραπεία. Ό,τι πρέπει. Βλέπω και ένα jet ski εκεί στο βάθος. Πω, δες εδώ κόσμο, πάρα πολλοί κόσμος. Εκεί στο βάθος βλέπουμε τους ανθρώπους να παίζουν φούτσι βόλεϊ. Παίζουν μπάλα λοιπόν. Βρήκανε λίγο χώρο εκεί στην άκρη να παίξουν. Ένας ψαράς που ψαρεύει με ένα καλάμι. Και τελικά κάνουν και θαλάσσια σπορ. Είναι σε στο βάθος, πολύ μέσα άμα κοιτάξεις. Λες εκεί. Ναι, αλλά ταυτόχρονα εγώ παρατηρώ ότι πολλοί βουτάνε από την άκρη, από εκείνη τη σκάλα, άμα δεις την άκρη, από εκείνη την προβλήτα, ας πούμε. Κάποιοι πηδάνε, μαζεύονται μαζί και πηδάνε. Πρέπει να είναι πολύ διασκεδαστικό. Εν τω μεταξύ, λίγο πιο αριστερά μπορούμε να δούμε και το χειρό της Σάντα Μαρία, το οποίο χτίστηκε τον 17ο αιώνα από τους Πορτογάλους, ως μέρος του αμυντικού συστήματος της πόλης, μαζί με άλλα οχυρά επίσης που είχαν χτίσει τότε οι Πορτογάλοι. Είναι σήμερα μουσείο νομίζω. Λίγο παρακάτω βλέπουμε ότι υπάρχει λίγος περισσότερος χώρος. Το νερό παραμένει πάρα πολύ ωραίο. Λίγο περισσότερο κύμα μπορώ να πω, αλλά λιγότερες ομπρέλες. Ναι, είναι ας πούμε η προέκταση της προηγούμενης παραλίας. Θα μπορούσε να έχει άλλο όνομα, αλλά από ό,τι φαίνεται από το χάρτη, από ό,τι είδαμε, δεν έχει. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι μια προέκταση ας πούμε, της προηγούμενης, η οποία βέβαια έχει διακοπεί κατά μία έννοια. Βρισκόμαστε, ακριβώς, βρισκόμαστε από την άλλη μεριά του φρουρίου, αλλά βλέπουμε ότι μετά από αυτή την παραλία, αν συνεχίσουμε αρκετά, θα φτάσουμε στον περίφημο, στον περιβόητο Φάρο ντα Μπάχα, έτσι, στον φάρο της Μπάχα. Τώρα φτάνουμε σε ένα σημείο που μου αρέσει πολύ, γιατί έχει ακόμα λιγότερο κόσμο και το νερό φαίνεται καταπληκτικό. Ναι, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχει κύματα και μιλάμε για ένα μέρος που είναι μέσα στην πόλη. Έχει πολλούς πολιτές, έχει πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Προηγουμένως μυρίζαμε το ακαραζέ, που είναι παραδοσιακό φαγητό εδώ της Μπαΐας και είναι έτσι λίγο σαν τηγανιτό ψωμί με... Δεν ξέρω τι έχει μέσα ακριβώς. Έχει διάφορα υλικά και μπαχαρικά και το λάδι το χαρακτηριστικό, το λάδι ντεντέ, δηλαδή ένα κόκκινο λάδι, το οποίο καμιά φορά το βλέπουμε και λέμε όχι τι είναι αυτό το χιλιοδηγανισμένο λάδι, αλλά έχει απλώς ιδιαίτερο χρώμα γιατί είναι διαφορετικό από το ας πούμε ελαιόλαδο κλπ. Εδώ βλέπουμε λοιπόν το τέλος αυτής της παραλίας, φαντάζομαι μετά αρχίζει η επόμενη και θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε όλες αυτές τις μικρές παραλίες. Εν τω μεταξύ γίνεται χαμός από κίνηση. Παρατήρησα επίσης ότι περνάνε καθαριστές του Δήμου και καθαρίζουν κατευθείαν, δηλαδή ο άνθρωπος πετάει κάτι κάτω, ας πούμε, τσακ, κατευθείαν το έχει μαζέψει ο καθαριστής. Πολύ καλό αυτό το κομμάτι. Βλέπουμε εδώ και ένα απορριμματοφόρο το οποίο πέρασε τώρα μόλις. Έχουμε παρατηρήσει ότι έχουν πολύ καλό σύστημα αποκομιδής σε όλη τη βορειοανατολική Βραζιλία. Από την Φορταλέζα μέχρι εδώ που έχουμε φτάσει, σε κάθε πόλη που περνάμε, από κάθε πόλη που περνάμε, υπάρχουν διάφορα ωράρια τα οποία μας έχουν κάνει εντύπωση. Ας πούμε, Ρεσίφι το βράδυ, μιλάμε για δεν ξέρω, 10-11 ώρα το βράδυ, περνούσαν οι καθαριστές, καθαρίζαν την παραλία. Εδώ καθαρίζουν μέσα στο μεσημέρι, μέρα μεσημέρι. Βλέπουμε και άλλους ανθρώπους έρχονται εδώ να καθαρίσουν αυτή τη στιγμή. Συνεχώς καθαρίζουν, ναι. Χαρακτηριστικές αυτές πράσινες στολές ολόσωμες, γιατί πραγματικά πρέπει να προστατευτούν από τον ήλιο. Έχει πάρα πολύ ήλιο. Βέβαια, η ζέστη δεν θα πω ότι είναι και τραγική, έτσι. Μιλάμε όχι, τέλεια θερμοκρασία. 32, ίσως 32 βαθμούς κάπου εκεί. Είναι πολύ συνηθισμένο να υπάρχουν πολιτές παντού, σε όλα τα σημεία. Δεν τους κυνηγάει κανείς. Δεν υπάρχει πρόβλημα και έτσι η αγορά συνεχίζει να κινείται και να αναπτύσσει το μέρος. Και δέχονται και κάρτα επίσης, δέχονται πίξ, δέχονται μετρητά, τα δέχονται όλα. Λίγα μέτρα παρακάτω φτάσαμε σε αυτό το σημείο που έχει πάρα πολλά βράχια και έχει πάρα πολύ ωραίο νερό. Τι ωραίο γάργαρο νεράκι. Πραγματικά, Με τη θέα του φάρου. Του πιο παλιού φάρου της Νοτιού Αμερικής και της Βορείου, και της Βορείου Αμερικής. Των Αμερικών, από ό,τι διαβάσαμε, είναι ο παλαιότερος ενδεχομένως φάρος. Ναι. Και ένας από τους παλαιότερους του κόσμου.
Δεν μου γεμίζει το μάτι για ένας από τους παλαιότερους του κόσμου. Τον έχουν κρύψει λίγο εκεί μέσα στο όνειρο και δεν φαίνεται πολύ καλά. Και μάλλον τον έχουν αναστηλώσει κιόλας. Εδώ που τα λέμε, δεν φαντάζομαι να τον έχουν αφήσει όπως ήταν από τότε. Σίγουρα έχει γίνει αναστήλωση. Και εδώ φαίνεται να είναι πιο άδεια η παραλία, χωρίς ομπρέλες στο συγκεκριμένο σημείο. Και έχει έναν ύφαλο μέσα στη θάλασσα, βράχια, τα οποία κάνουν το νερό πιο ήρεμο από ένα σημείο και μετά. Και έτσι ο κόσμος μπορεί να κάνει το μπάνιο του με την ησυχία του. Έχει αδειάσει λίγο η παραλία αυτή τη στιγμή, αλλά εξακολουθεί να έχει κόσμο. Εκεί πάνω έχει και κάτι ωραία φυτά, κάτι φοίνικες. Μια χαρά.